Λοιπόν, καθίστε αναπαυτικά γιατί θα είναι λίγο παράξενη συνέχεια. Καλεσμένος, κοινωνιολόγος είναι ο κύριος, διδάκτορ ιστορίας στο Πάντιο. Έγραψε ένα βιβλίο «Μύθοι, παρεξηγήσεις και άβολες αλήθειες της ελληνικής ιστορίας». Λοιπόν, και πάμε στο χορό του Ζαλόγκου. Στο Ζάλογκο, η τελευταία κρίση. Ο έσκατος καιρός. Στο Ζάλογκο. Αναφέρεις μέσα στο βιβλίο σου, σε αυτές τις μύθους και τις παρεξηγήσεις της ιστορίας, το χορό του Ζαλόγκου. Γιατί το βάζεις μέσα? Διότι κοίταξε, οι Σουλιώτισσες και οι Σουλιώτες που αυτοκτόνησαν, διότι δεν ήταν μόνο γυναίκες, ήταν και άντρες. Ο Χριστόφορος Περεβός, όταν έγραψε το βιβλίο του, ανέφερε μόνο τις γυναίκες για να προκαλέσει μια μεγαλύτερη συγκίνηση. Έτσι. Οι Σουλιώτες και οι Σουλιώτισσες λοιπόν ήταν Αρβανίτες. Άρα, την τελευταία στιγμή της ζωής τους, εάν ήθελαν να τραγουδήσουν ένα τραγούδι, δεν θα τραγουδούσαν στα ελληνικά. Θα τραγουδούσαν στη γλώσσα που χρησιμοποιούσαν στα καθημερινότητά τους, που ήταν τα αρβανίτικα. Έτσι δεν είναι? Και αν ήθελαν να χορέψουν έναν σκοπό, αυτός ο σκοπός δεν θα ήταν καλαματιανός. Θα τραγουδήσουμε λίγο από μέσα μας στις Στεριάδες στο ψάρι, θα δούμε ότι είναι καλαματιανός. Θα χορεύανε κάποιο χορό υπηρώτικο. Άρα εδώ πέρα κάτι δεν πάει καλά. Δηλαδή η θυσία του Ζαλόγκου έγινε. Οι άνθρωποι εκεί όντως αυτοκτόνησαν για να μην πέσουν στα χέρια των στρατιωτών του Αλή Πασά που τους κυνηγούσαν, αλλά το κομμάτι του χορού δεν μπορεί να υπήρξε. Βέβαια είναι εντυπωσιακό ότι αργότερα, σε αρκετές περιπτώσεις, επαναλήφθηκε αυτό το τελετουργικό. Δηλαδή, πρόσφατα έμαθα κιόλας από μια μαρτυρία ενός ανθρώπου που ήταν μέσα στο Πολυτεχνείο στην εξέγερση του 1973, ότι είχε δει τους φοιτητές και τις φοιτήτριες εκεί να το χορεύουν. Γιατί ήθελαν να δείξουν ότι όπως οι πρόγονοί μας τότε πολεμήσαν εναντίον μιας τυραννίας, και εμείς τώρα πολεμούμε εναντίον μιας άλλης τυραννίας. Κάποιοι μύθοι μπορεί να είναι και χρήσιμοι, μπορεί να είναι και προωθητικοί. Αλλά με τα χρόνια πια, εντάξει, μπορούμε να πούμε την αλήθεια για αυτούς και δεν έχουμε να χάσουμε τίποτα, μόνο να κερδίσουμε έχουμε μαθαίνοντας την αλήθεια. Υπάρχει λόγος να μάθουμε την αλήθεια? Ή είναι καλύτερα να ζήσουμε κάτω από διάφορους μύθους γιατί κάνει καλό στην ψυχή μας? Πιστεύεις ότι μαθαίνοντας την αλήθεια μπορεί ουσιαστικά να υπάρξει και ένα αυτό που λέμε μια πληγή μέσα μας? Είπες δύο πολύ κρίσιμες λέξεις τώρα, η ψυχή και η πληγή, έτσι. Αν κάνει καλό στην ψυχή μας, μας δημιουργεί πληγές. Αυτά αφορούν όμως την ψυχοθεραπεία. Δηλαδή σε ατομικό επίπεδο, ο κάθε άνθρωπος μπορεί να επιλέξει για τη ζωή του, εάν θέλει να βρει την αλήθεια του. Τι είναι αυτό το παιδικό μου τραύμα που μου προκαλεί τη συμπεριφορά που έχω τώρα, για παράδειγμα. Αν δεν θέλει να ανακαλύψει την αλήθεια του, έχει κάθε δικαίωμα να μην το κάνει. Αλλά εδώ μιλάμε για τις κοινωνίες. Και οι κοινωνίες από την ανακάλυψη της αλήθειας, της ιστορικής αλήθειας, της πολιτικής αλήθειας, της επιστημονικής αλήθειας, έχουν μόνο να κερδίσουν. Και καταλαβαίνω ότι οι άνθρωποι φοβούνται. Και εγώ μπορώ να φοβάμαι κάποιες φορές. Αλλά ξέρεις, για να μιλήσω για να αναφερθώ σε έναν άλλο κλάδο των επιστημών, η Μαρί Κιουρί, νομπελίστρια, έλεγε ότι στη ζωή τίποτα δεν είναι για να το φοβόμαστε. Όλα είναι για να τα κατανοούμε.